Thank you, sir. Thank you. Thank you. I know. Κυρίτσι, αντιπρόεδρο της Παγκόσμιας Εξωτερικής Ομοσπονδίας και Γενικό Γραμματέα της ΠΕΟ. Συναδέλφισσα και συνάδελφοι, είναι με ιδιαίτερη χαρά που και εγώ με τη σειρά μου εκ μέρους του Γενικού Συμβουλίου της ΠΕΟ, της Παγκύπριας Εργατικής Ομοσπονδίας, καλωσορίζω όλους σε αυτή την συνεδρία της διεθνούς σας που φιλοξενείται εδώ στην Κύπρο. Ευχόμαστε η παραμονή σας εδώ να είναι και ευχάριστη αλλά προκαλώς δημιουργική. Η ΠΕΟ χαιρετίζει το γεγονός ότι αυτή η συνάντηση πραγματοποιείται στη χώρα μας και θέλουμε με αυτή την ευκαιρία να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας στην UIFTB για την διαχρονική υποστήριξη και αλληλεγγύη στον αγώνα του Κυπριακού λαού και των Κυπρίων εργαζομένων για μια λύση στο Κυπριακό για επανένωση της πατρίδας μας. Στην εποχή μας, ο παραγόμενος πλούτος μπορεί να θρέψει πολλές φορές τους κατοίκους αυτού του πλανήτη. Όμως την ίδια στιγμή, εκατομμύρια άνθρωποι υποσυτίζονται, εκατοντάδες χιλιάδες παιδιά πεθαίνουν από την πείνα και τις αρρώστιες, ενώ οι πόλεμοι και οι ιμπεριαλιστικές επεμβάσεις με στόχο τον πολιτικό και οικονομικό έλεγχο συνεχίζονται και εκτείνονται. Εμείς εδώ στην Κύπρο γνωρίζουμε πολύ καλά τα ολέθρια αποτελέσματα των ιμπεριαλιστικών κυβολιοκτισμών, γιατί έχουμε βιώσει από πρώτο χέρι τον πόλεμο και την καταστροφή. Γι' αυτό ως ύψιστη προτεραιότητα έχουμε τον αγώνα για λύση του Κυπριακού που να επανενώνει την Κύπρο και να την απαλλάσσει από την ξένη στρατιωτική παρουσία και εξάρτηση. Εδώ και 15 μήνες, μετά δυστυχώς την άδοξη διακοπή των συνομιλιών για λύση του Κυπριακού στο Κραν Μοντανά της Ελβετίας, το Κυπριακό έχει περάσει σε μια άγωνη και επικίνδυνη στασιμότητα. Για τους προοδευτικούς ανθρώπους του τόπου μας, η λύση του Κυπριακού παραμένει επίγουσα ανάγκη. Καμιά κατάκτηση δεν μπορεί να είναι μόνιμη και σταθερή όσο η πατρίδα μας παραμένει βία διχοτομημένη. Είμαστε σταθερά δεσμευμένοι στο στόχο που έχει περιληφθεί τόσο στις συμφωνίες ανωτάτου επίπεδου μεταξύ των δύο κοινοτήτων, όσο και στα ψηφίσματα του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών για λύση δικοινοτικής, της ζωνικής ομοσπονδίας, με πολιτική ισότητα των δύο κοινοτήτων, όπως αυτή ερμηνεύεται στα έγγραφα του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών, για τη δημιουργία ενός Κυπριακού κράτους με μια κυριαρχία, μια ηθαγένεια, μια διεθνή προσωπικότητα, χωρίς ξένη στρατιωτική παρουσία και μακριά από στρατιωτικούς συνασπισμούς, γέφυρα ειρήνης και ασφάλειας για ολόκληρη την περιοχή μας. Εργαζόμαστε με συνέπεια μαζί με τα κοκυπριακά ταξικά συνδικάτα που επίσης ανήκουν στην Παγκόσμια Συνδικαλιστική Ομοσπονδία για την ειρηνική συμβίωση σε μια ομόσπονδη, επανενωμένη και ασφαλισμένη κοινή πατρίδα. Επιμένουμε ότι η διαπραγματευτική διαδικασία που έχει διακοπεί, με τον τρόπο που έχει διακοπεί, πρέπει άμεσα να επανεκκινήσει από εκεί που σταμάτησε
και οι ηγέτες των δύο κοινοτήτων, στο πλαίσιο που έθεσε ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών, οφείλουν με σοβαρότητα και σταθερότητα να εργαστούν δημιουργικά για την εξέβρεση λύσης. Συνάδελφοι και συναδέλφισσα, όσον αφορά την οικονομική και κοινωνική κατάσταση στην Κύπρο, νομίζω ότι δεν διαφέρει ουσιοδός από την κατάσταση στις πλήστες χώρες της Ευρώπης αλλά και του υπόλοιπου κόσμου. Η φιλοσοφία και η γενικότερη οικονομική και κοινωνική πολιτική που εφαρμόζεται από την κυβέρνηση μας είναι ευθυγραμμισμένη με τις σκληρές νεοφιλελεύθερες συνταγές που προωθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Αυτές οι πολιτικές, μέσα από την διαδικασία διαχείρισης της καπιταλιστικής κρίσης, έχουν οδηγήσει στην υποβάθμιση του βιωτικού επίπεδου της συντριπτικής πλειοψηφίας των πολιτών και στην προκλητική ανακατανομή του πλούτου υπέρ των λίγων και σε βάρος των πολιτών. Στο βωμό του νεοφιλελεύθερου εξορθολογισμού και των λεγόμενων μεταρρυθμίσεων, μεγάλες κοινωνικές κατακτήσεις του λαού, όπως ο συνεργατισμός, έχουν καταστραφεί, άλλες είναι στο στόχαστρο, όπως οι δημόσιες τηλεπικοινωνίες και η δημόσια εταιρεία παραγωγής ηλεκτρισμού, ενώ το κοινωνικό κράτος που χτίστηκε με τους αγώνες του λαού διαχρονικά μετά από πολλά χρόνια, τα τελευταία χρόνια έχει ουσιαστικά ξυλωθεί. Μπορεί ο ρυθμός ανάπτυξης της οικονομίας ύστερα από την καθίζηση που υπέστη μέχρι το 2014 να έχει επανέλθει σε ένα θετικό ρυθμό, να έχει θετικό πρόσημο. Αυτό όμως από μόνο του δεν αποτελεί ένδειξη κοινωνικής πρόοδου. Πρόοδος σημαίνει ασφαλώς ανάπτυξη, αλλά και δίκαιο διαμοιρασμό των αποτελεσμάτων αυτής της ανάπτυξης. Ανάπτυξη δηλαδή για τους πολλούς και όχι για τους λίγους. Το συνδικαλιστικό κίνημα τα τελευταία χρόνια αγωνίζεται για την επαναφορά όσων δικαιωμάτων είχαν συρρυκνωθεί κατά την περίοδο της κορύφωσης της καπιταλιστικής κρίσης στη χώρα μας το 2013. Την περίοδο δηλαδή που επιβλήθηκαν και τα μνημόνια. Αυτό τον στόχο, είτε μερικά είτε συνολικά, τον έχουμε πετύχει σχεδόν σε όλες τις συλλογικές συμβάσεις που έχουν ανανεωθεί τα τελευταία χρόνια. Επανήλθαν δηλαδή τα δικαιώματα που αφαιρέθηκαν μέσα στις συλλογικές συμβάσεις. Η διεύρυνση όμως της κοινωνικής ανισότητας στις συνθήκες όπως έχουν διαμορφωθεί σήμερα είναι φανερό ότι δεν αντιμετωπίζεται αυτή η διεύρυνση της ανισότητας μόνο με ικανοποιητικές συμφωνίες ανανέωσης των υφιστάμενων συλλογικών συμβάσεων. Δυστυχώς, ο φόβος, η ανασφάλεια των εργαζομένων μπροστά στο ενδεχόμενο της ανεργίας, η ολοφάνερη ανατροπή του συσχετισμού ισχύως υπέρ των εργοδοτών και σε βάρος των εργαζομένων έχουν δημιουργήσει
πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες για εκμετάλλευση των εργαζομένων μέσα από την απορρίθμιση της εργασίας και την υπόσκαψη και της συνδικαλιστικής οργάνωσης, αλλά ιδιαίτερα και της εφαρμογής των συλλογικών συμβάσεων. Γι' αυτό η ΠΕΟ αναδεικνύει σήμερα ως βασική της προτεραιότητα τον αγώνα για να υποχρεωθεί το κράτος να υιοθετήσει τέτοια νομοθετικά μέτρα ώστε οι συλλογικές συμβάσεις όχι μόνο να συνομολογούνται, να συμφωνούνται και να υπογράφονται, αλλά να εφαρμόζονται και από όλους. Για δε τους εργαζόμενους που για διάφορους λόγους δεν καλύπτονται από συλλογικές συμβάσεις, το κράτος οφείλει να διαμορφώσει μηχανισμό μέσα από συλλογικές διαπραγματεύσεις για τον καθορισμό ελάχιστων δικαιωμάτων για όλους που να αφορούν τουλάχιστον το μισθό, το ωράριο, την υπεροριακή εργασία, τις δημόσιες αργίες και το Ταμείο Προνοίας. Η κυβέρνηση και οι ηγεσίες των εργοδοτικών συνδέσμων, όπως είναι αναμενόμενο, αρνούνται να παραδεχτούν τις πραγματικότητες που δεν τους βολεύουν και τώρα, ύστερα από πολλά χρόνια, θυμήθηκαν την ελευθερία του συμβάλλεστε και την ελευθερία και τις ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις. Τώρα θυμήθηκαν την ελευθερία των συλλογικών διαπραγματεύσεων επειδή ο συσχετισμός δυνάμεων τους βολεύει να διαπραγματεύονται, να συμφωνούν κιόλας, αλλά να μην εφαρμόσουν. Βέβαια τους εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα, τους χαμηλόμισθους, αυτούς δηλαδή που υποφέρουν από το γεγονός ότι δεν τηρούνται και δεν εφαρμόζονται οι συλλογικές συμβάσεις, τους θυμούνται και τους χρησιμοποιούν όταν άλλοι εργαζόμενοι του ευρύτερου δημόσιου τομέα που βαφτίζονται προνομιούχοι αποφασίζουν να κινητοποιηθούν για να διεκδικήσουν ή να προστατεύσουν δικά τους δικαιώματα. Τότε θυμούνται όλοι τους εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα, τους καημένους, τους βασανισμένους που δεν είναι προνομιούχοι, για να τους βάλουν σε αντιπαράθεση με τους άλλους εργαζόμενους που έχουν σύμβαση, που έχουν ίσως κάποια καλύτερα δικαιώματα που κερδίθηκαν με αγώνες. Ή όταν πρόκειται να προωθήσουν ιδιωτικοποιήσεις, βάζουν μπροστά τα προνόμια των εργαζομένων του δημόσιου τομέα και θυμούνται τους καημένους, τους εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα. Για μας είναι ξεκάθαρο ότι αυτό που πραγματικά επιδιώκουν είναι να χωρίσουν τους εργαζόμενους, να αντιπαραβάλουν αυτόν του ιδιωτικού τομέα με αυτόν του δημόσιου, των άνεργων απέναντι σε αυτό που έχει δουλειά, τον ανοργάνωτο που δεν έχει τίποτε απέναντι στον οργανωμένο που έχει μια σύμβαση και παλεύει να την κρατήσει και να την βελτιώσει. Εχθές έκλεισε μια αεροπορική εταιρεία στην Κύπρο. Οι εργαζόμενοι έμαθαν ότι κλείει η αεροπορική εταιρεία μισή ώρα πριν να σταματήσει την δράση της. Κάποιοι εργαζόμενοι έμαθαν ότι κλείει η εταιρεία τους όταν ήταν μέσα στο αεροπλάνο πριν την προσγείωση. Δεν ήταν οργανωμένοι. Δεν είχαν συνδικαλιστική έκφραση.
Αυτή τη στιγμή 280 άνθρωποι είναι εντελώς ξεκρέμαστοι. Δεν είναι βέβαιο να θα πληρωθούν ακόμα και τους μισθούς που εργάστηκαν. Σίγουρα δεν θα έχουν τουλάχιστον κάποιες αποζημιώσεις που θα έπρεπε να έχουν αφού χάνουν την εργασία τους με αυτόν τον τρόπο. Και αυτό το λέω για να τονίσω το πόσο σημαντικό είναι οι εργαζόμενοι να είναι οργανωμένοι, να έχουν τη συνδικαλιστική τους έκφραση και να έχουν ταξικό προσανατολισμό. Αν ήταν οργανωμένοι, σίγουρα δεν θα οδηγούνταν τα πράγματα με τον τρόπο που έγιναν. Πιο έγκαιρα η συντεχνία τους θα έβλεπε την πορεία, θα απαιτούσε διαπραγματεύσεις, διαβουλεύσεις, θα απαιτούσε κατοχύρωση, δικαιώματα για αυτούς τους ανθρώπους. Παρ' όλα αυτά, εμείς ως ΠΕΟ εκφράσαμε ασφαλώς την αλληλεγγύη μας, την υποστήριξη μας και έμπρακτα μπήκαμε στη διάθεση τους για να βοηθήσουμε σε ό,τι μπορούμε για να μην γίνουν τα θύματα αυτής της εξέλιξης. Συνάδελφοι και συνάδελφοι, ως ένας εκ των αντιπροέδρων της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας, θέλω να μεταφέρω στη συνεδρία σας τους θερμούς συναδελφικούς και συναγωνιστικούς χαιρετισμούς εκ μέρους του Προεδρικού Συμβουλίου της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας. Είναι φανερό ότι στις σημερινές συνθήκες οι ταξικοί αγώνες των εργαζομένων αποτελούν τον πιο καθοριστικό παράγοντα για την υπεράσπιση των εργατικών δικαιωμάτων και των κοινωνικών κατακτήσεων ενάντια στις πολιτικές των πολυεθνικών εταιριών και του συνασπισμένου παγκόσμιου κεφαλαίου. Η αλληλεγγύη στους αγώνες των εργαζομένων πρέπει να είναι ψηλά στις προτεραιότητες του κάθε ενός από εμάς. Η Παγκόσμια Συνδικαλιστική Ομοσπονδία στέκει με σταθερότητα ενάντια στους πολέμους και τις επεμβάσεις και υπερασπίζεται το δικαίωμα των λαών να αποφασίσουν οι ίδιοι την τύχη τους και το μέλλον τους. Σταθερά εκφράζει την αλληλεγγύη και την στήριξη της στους λαούς που αγωνίζονται για ειρήνη και ελευθερία. Υπερασπίζεται τα δικαιώματα των εργαζομένων και αντιστέκεται στις επιθέσεις του κεφαλαίου και των μονοπωλίων. Αγωνιζόμαστε όλοι μαζί. Η Ομοσπονδία μαζί με τις TUI, τις κλαδικές διεθνείς, όπως η δική σας η διεθνής που είναι από τις πιο ιστορικές και τις πιο πρωτοπόρες, που είναι συνδεδεμένες με την WTO. Αγωνιζόμαστε λοιπόν όλοι μαζί για ένα καλύτερο κόσμο, χωρίς αδικία και χωρίς εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Η ενίσχυση της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας, η διεύρυνση της επιρροής της, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ενισχύει τον ταξικό προσανατολισμό μέσα στο συνδικαλιστικό κίνημα, ενισχύει τη μαχητικότητα και την αποφασιστικότητα του σε μια εποχή που η επίθεση ενάντια στα πολιτικά, τα κοινωνικά και τα εργασιακά δικαιώματα των εργαζομένων γίνεται ολοένα και πιο σκληρή και πιο πολύπλευρη. Εμείς στην ΠΕΟ πιστεύουμε βαθιά στη διεθνή αλληλεγγύη, στο διεθνισμό, πιστεύουμε στην αλληλοστήριξη και στην παγκοσμιοποίηση των αγώνων μας ως απάντηση
στην παγκοσμιοποίηση του καπιταλισμού και των πολυεθνικών μονοπωλίων. Για μια ακόμα φορά σας καλωσορίζω. Είμαι σίγουρος ότι τα αποτελέσματα της δουλειάς σας, της Συνόδου της Εκτελεστικής Επιτροπής της UITPP, θα είναι μια συμβολή στον γενικότερο αγώνα του κινήματος των εργαζομένων παγκόσμια, του ταξικού συνδικαλιστικού κινήματος παγκόσμια, σε αυτή τη σκληρή μάχη που δίνουμε. Και εμείς, παρόλες τις δυσκολίες και παρόλα τα προβλήματα που είναι εμφανή, που είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχουν, βλέπουμε το μέλλον με αισιοδοξία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον συνάδελφο τον Πάπη. Πριν δώσουμε το λόγο στον συνάδελφο τον Πέντρο τον Μινέιρο από την Πορτογαλία, ζήτησε το λόγο ο συνάδελφος ο Μιχάλης ο Παπα-Νικολάου για πολύ λίγο. Νομίζω ότι εκφράζω όλους τους συναδέλφους εδώ, αν ως ο Γενικός Γραμματέας της UITPP μεταφέρουμε προς την ΣΟ μήνυμα ότι θα συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια για να δυναμώσουμε ακόμα περισσότερο την ΣΟ, για να δυναμώσουμε ακόμα περισσότερο την UITPP μέσα στα πλαίσια της γραμμής της ταξικής που ακολουθούμε προς όφελος των εργαζομένων. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε την ΣΟ για την βοήθεια και την στήριξη που προσφέρει προς την διεθνή μας οργάνωση, την UITPP, και παράλληλα στο πρόσωπο του συνάδελφου του Πάμπη του Κυρίτσι, που είναι και ο Γενικός Γραμματέας της ΠΕΟ, τόσο αντιπρόεδρος της Παγκόσμιας Συνδικαλιστικής Ομοσπονδίας, να ευχαριστήσουμε και την ΠΕΟ για την στήριξη που δίνει στην δική μας συντεχνία της Κύπρου, τη συντεχνία των οικοδόμων της Κύπρου, καθώς και την μεγάλη βοήθεια που μας προσφέρει από την πρώτη στιγμή που τα κεντρικά γραφεία της UITPP έχουν μεταφερθεί στην Κύπρο. Ευχαριστούμε συνάδελφα. Ευχαριστούμε συνάδελφε Μιχάλη. Θα δώσουμε τώρα το λόγο στον συνάδελφο τον Πέντρο από την Πορτογαλία. Bueno, bom dia a todos. Inicialmente era para fazer minha intervenção em português, mas com o receio que não me entendessem, vou fazer meu discurso em espanhol para os companheiros todos que me entendem. Bueno, la crisis internacional del capitalismo, su impacto económico y la respuesta de los trabajadores de la FEBICOM y CGTPI en Portugal. Estimados compañeros, en nombre de nuestra Federación Portuguesa de Sindicatos de la Construcción Cerámica y Vidrio, FEBICOM, y nuestros asociados, desejo transmitir un abrazo fraternal a todos y un apoyo grande a todos los delegados y invitados participantes de nuestra reunión de comité ejecutivo de la UITPP. Agradecemos a la organización cipriota por la acogida a esta reunión y aprovechar la oportunidad para desear buen trabajo a todos en esta coyuntura difícil para los trabajadores de todo el mundo, a causa de la inseguridad provocada por el imperialismo y la crisis capitalista internacional. Y ahí no hay terminado. Sabemos que los trabajadores
independiente de su nacionalidad, se enfrentan a una exploración desenfreada del patronato, con el desempleo, con el ataque à contratação coletiva e ao trabalho com direitos. Passada quase uma década da última crise internacional do sistema capitalista, seguimos enfrentando a continuidade do deterioro do emprego. Que é necessário criar cerca de 500 milhões de empleos para o pleno emprego a nível mundial. Para promover um crescimento sustentável, necessitamos cambiar de políticas de emprego que promovam a criação de novos postos de trabalho com direitos e sem precariedade em todo o mundo. Em Portugal, a situação nos últimos anos ha cambiado um pouco. A criação de alguns postos de trabalho, pero mal pagos e precários, são todavia uma necessidade. Temos que criar mais de 100.000 novos postos de trabalho. No setor da construção, apesar da criação de emprego, em la requalificação urbana, como consequência da dinâmica do turismo, sigue sem haver grandes obras de investimento público, o que contribui para um elevado número de trabalhadores do setor que emigram a outros países e que não há volto a Portugal, com a consequência negativa em nossa sindicalização, o que nos limita financeiramente nossa capacidade de resposta a esta ofensiva do sistema capitalista. Pero, ao mesmo tempo, pelo mundo fora, milhões de trabalhadores se levantaram e lutaram contra esta ofensiva. Em Portugal, desde nossa última reunião de comitê executivo do UITBB, además de las luchas que hicimos en las empresas y la industria, hicimos 5 manifestaciones importantes en los últimos 3 años. Fizemos uma primeira marcha nacional para romper com a política de direita e várias concentrações ao Parlamento. Em relação com a SIC de Galícia, hemos desarrollado um trabalho sindical para resolver os problemas comunes que afetam a los trabalhadores que realizam trabalho transfronteiriço na zona norte de nosso país. E em cooperação com outras organizações europeias, combatimos os malefícios da lei do desplazamento de trabalhadores dentro da União Europeia. E nesta conjuntura difícil, pero com muitas potencialidades para o desenvolvimento de ação e luta pelos trabalhadores e de suas organizações representativas, ante este enorme desafio da globalização e digitalização da economia, as organizações sindicais de classe têm a responsabilidade histórica de responder a esta ofensiva do capital. É extremamente importante organizar a resistência, a luta de massas com a organização sindical, onde a militância, a informação, a formação têm uma vital importância para potenciar a união de todos os trabalhadores e outras camadas explotadas da sociedade, com vista à promoção da solidariedade sectorial, regional, nacional e internacional. A UITBB e suas organizações de classe
tiene que saber encontrar las mejores soluciones para superar las dificultades que enfrentamos en la actualidad. Y la FEBICOM